Γεια σας. Σας έχω φέρει ένα θύραμα. Καλώς ορίσατε. Ήρθαμε για να κάνει φυσπά ο Γιάννης. Είναι η πρώτη φορά που κάνει. Ωραία. Θέλω να το εξηγήσεις λίγο για να μην φοβηθεί, γιατί το βλέπεις ότι τρομάζει ο Γιάννης. Θα μπει σε μια μπανιέρα, μέσα υπάρχουν ψάρια. Τα οποία είναι ειδικά ψάρια, τα οποία κάνουν απολέπιση. Ναι, αλλά δεν θα κόψουν κομμάτι κρέας. Όχι, αυτά δεν δαγκώνουν, δεν έχουν εδώ. Τσιμπάνε. Γιάννη, σήμερα είναι η πιο σημαντική μέρα της ζωής σου. Θα κάνεις πρόταση. Και πρέπει να κάτσω να με φάνε τα ψάρια. Ναι, αγάπη μου, γιατί ποια γυναίκα θα σε πάρει. Μη φοβάσαι, εδώ είναι. Ψαράκια μου, έρχεται το θύραμα. Πες πρώτος. Έλα. Ελπίζω τα ψαράκια να μην μπλεχτούν σε αυτή την τρίχα, Παναγία μου και Χριστέ μου. Ναι, τι έχει καλά. Αν εσύ φόρεσες ολόκληρη πανοπλία, πού να σ' ακουμπήσουνε ψάρια. Εσύ δεν φόρεσες μαγιό. Τσιμπάει. Βολεύτηκες βλέπω, Τελικά είναι πολύ καλά, Δεν τρίφωνα. μπλεχτήκανε στην τρίχα, ω Παναγία μου τρίχα. Το δέρμα του Γιάννη ήταν δέρμα φιδιού. Νομίζω όμως ότι η υπερποίηση με τα ψαράκια του έκανε το δέρμα σαν χέλι.